Το νερό που έχουμε βράσει τα λάχανα δεν το πετάμε. Το βάζουμε να βράσει ξανά και θα το ρίξουμε μέσα στην κατσαρόλα. Θα τα σκεπάσουμε με φυλλαράκια από πάνω. Έτσι. Εδώ. Λοιπόν. Βάλουμε νεράκι, είπαμε, από αυτό που βράσαμε τα λάχανα. Το έχουμε βράσει ξανά, να είναι ζεστό. Και θα ρίξουμε στους ντολμάδες μας. Και μόλις πάρουν βράση θα χαμηλώσουμε τη φωτιά στο 4 με 5. Βράζουν μια χαρά. Δεν θέλουν πολύ ακόμα, κανένα 5 λεπτό. Και θα τους κλείσω για να κάνουμε μετά το αυγολέμονο. Δεν ξέρω, παιδιά, τι έχει πάει αυτό το τηλέφωνό μου. Αν ξέρει κάποιος και μπορεί να με βοηθήσει, να με βοηθήσει. Παίρνω το βίντεο, το γράφει και ξαφνικά κόβεται. Και άντε πάλι από την αρχή δεύτερο βίντεο. Κάτι πρέπει να φταίει. Δεν ξέρω. Θα το δω κι εγώ. Αν βγάλω άκρη. Έτοιμη είναι. Έχω σουρώσει το ζουμάκι εδώ σε ένα κατσαρολάκι πιο μικρό για να κάνω την κρέμα αυγολέμονο. Τώρα θα κάνουμε την κρέμα αυγολέμονο. Σας έχω πει πως γίνεται και σε άλλο βίντεο. Θα το δείτε άλλη μια φορά. Έχουμε βάλει 2 αυγά. Χτυπάμε τα σπράδια. Όχι τώρα. Ρίχνουμε τους 2 κρόκους μέσα. Τους χτυπάμε καλά. Λεμόνι δεν θα βάλω άλλο, γιατί έχω βάλει ήδη αρκετό μέσα στο φαγητό και μέσα και από πάνω. Δεν θέλω να γίνουν πολύ ξύνοι. Ωραία. Και δίπλα εκεί έχουμε ένα ποτήρι με νερό και αλεύρι. Έβαλα 2 κουταλιές αλεύρι. Το δουλεύουμε καλά. Και το ρίχνουμε στο κατσαρολάκι, στο οποίο έχουμε βάλει το ζουμί από την κατσαρόλα, από τους ντολμάδες, και θα το δουλέψουμε καλά καλά μέχρι να πήξει.
αρχίζει και πίζει η κρεμούλα μας. Η κρέμα μας είναι έτοιμη. Θα τη ρίξουμε στην κατσαρόλα με τους ντολμάδες. Κουνάμε την κατσαρόλα κυκλικά γύρω γύρω. Οι ντολμάδες μας είναι έτοιμοι, χωρίς κιμά. Να του πω ορφανούς, όπως λέμε τα γεμιστά, ορφανούς. Αν σας άρεσαν τώρα αυτά τα δύο βιντεάκια, γιατί είπαμε κόπηκε το πρώτο και έχουμε και συνέχεια με το δεύτερο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου, πατήστε το καμπανάκι των ειδοποιήσεων, κάντε και μια κοινοποίηση να το δουν και οι φίλοι σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.